καν να περιμένω. Θέλω να δω τον Σκάι. Είναι τόσο όμορφος και δυνατός και έξυπνος. Θα έρθει η οικογένειά του, ξέρετε. Είναι οι πιο πλούσιοι βασιλιάδες σε όλη τη διάσταση. Εξακολουθώ να μην είμαι σίγουρη αν η καρδιά σου χτυπάει περισσότερο για τον όμορφο πρίγκιπά σου ή για τα χρήματα που έχει. Κοίτα, η ομορφιά είναι άχρηστη αν δεν έχει μαζί της τα απαραίτητα αξεσουάρ. Έλα, πάμε! Ο Σκάι θέλει να με δει. Ακολουθήστε με παρακαλώ, θα σας πάω σε εκείνον. Συγγνώμη, πρέπει να φύγω για ένα λεπτό. Θα επιστρέψω για την έναρξη. Λοιπόν, πού είναι? Με καλεί και δεν εμφανίζεται καθόλου. Όνειρα γλυκά. Τι νομίζεις ότι κάνεις? Κόφτο. Ποια είσαι? Η Άισι, η Ντάρση ή η Στόρμη? Τι είναι αυτά που λες? Δεν μου αρέσει το ύφος σου. Είμαι πριγκίπισσα. Ωραία, θες να σε ξεσκεπάσω με τη βία, έτσι? Λοιπόν, Bloom Magic Wings! Μικρή ανόητη χωριάτισσα! Είσαι καλά, χτύπησες? Όχι, λίγες βλανιές μόνο. Τώρα θα το πληρώσεις, Ρίβεν. Όπως θέλεις. Παιδιά, δεν είναι η κατάλληλη στιγμή. Πρέπει να κάνουμε την επίδειξη με τους δράκους. Κορίτσια, μπορούμε να τα βλέπουμε όλα από εδώ. Θέλω να δω κι εγώ. Εντάξει, τέλος χρόνου, σειρά μου. Πω. Σειρά μου τώρα, κάνε πέρα. Δεν ξέρω ποιο είναι το πρόβλημά σου, αλλά αν θέλεις καυγά, πριγκίπισσα διάστρο! Πες μου λοιπόν τι θέλεις. Είσαι μία από τις Τρίξ. Τι? Είμαι η πριγκίπισσα διάστρο, η αραβωνιαστικιά του πρίγκιπα Σκάι. Δεν μπορώ να κουνηθώ. Εντάξει, κατάλαβα, κακιά μάγισσα. Τώρα θα δεις. Δεν κρατάς κακία για ό,τι έγινε πριν, εντάξει?
σου πέρασε τέτοια ιδέα? Αυτό δεν χρειαζόταν. Έβαλαν τους δράκους να χτυπούν ο ένας τον άλλον. Πρέπει να επέμβω. Ήσυχα, δράκη. Ήσυχα. Καλή δράκη. Λοιπόν, δεν πόρτασες ακόμα. Όχι, εσύ. Θεέ μου, το κορίτσι είναι τρελό. Μπράντον. Σκάι. Μπράντον. Τον λες Μπράντον, αυτός είναι ο Σκάι, ο πρίγκιπάς μου, ο διάδοχος του θρόνου και μελλοντικός μου σύζυγος. Λοιπόν, Περίμενε, Μπλουμ, εγώ... Αυτή δεν είναι μία από τις μαθητριές σας? Ναι, είναι. Κατέστρεψα την επίδειξή μου. Σε παρακαλώ, συγχώρεσέ με, Σαλαντίν. Ωραία. Βλέπω πως δεν είναι μόνο οι δικοί μου μαθητές υπερβολικοί. Σειρά μου. Κουνήσου. Άσε με να δω. Σταματήστε πια. Παρακολουθώ το σόου τώρα. Μπλουμ! Ακόλουθε. Κύριέ μου, Πού ήσουν όταν χρειαζόταν βοήθεια ο γιος μου? Παραμέλησε στην προστασία του. Ανίκανε. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Το πήρα απόφαση. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα άλλο.